Οπότε ξύπνησα μια μέρα που δεν ένιωσα καλά, αλλά έγραφε πρώτη ώρα μαθηματικά. Με είχε πάρει ο πατέρας σε αγροτήμα, κάναμε κάτι δουλειές, με τρεπάνω κατσαβίδα. Από την πείνα μου, τη θλίψη μου και άλλα γιοτινά, το δάγκωσα, το έφαγα και όλα καλά. Τελείωσε ο χρόνος και άρχισα να λέω πίστηκα το έφαγε ο σκύλος μου. Είπα και καλά, δεν το πίστεψε πολύ. Γι' αυτό είπα την αλήθεια ότι ξύπνησα χαράματα και πήγα στο αγρότημα με τρέπανο κατσάβιδα να ταΐσω και τις κότες. Έτσι καταλήξαμε να τρώω το πες μου. Ήτανε ωραία μέχρι πάρισα να ξερνάω. Με στείλανε στο διάστητη με αποβολή και δεν ξανά έφαγα ποτέ ξανά χαρτί. Ότι πείνα μου, τη θλίψη μου και άλλα γιοτινά. Έφαγα κι άλλο ένα και καλά κρυφά. Με βρήκε η μητέρα μου 2 ώρες μετά να ξερνάω στα πατώματα από τα πολλά χαρτιά. Και κάπως έτσι καταλήξαμε να τρώω το πες μου. Ήτανε ωραία μέχρι πάρισα να ξερνάω. Με στείλανε στο διάστητη με αποβολή και δεν ξανά έφαγα ποτέ ξανά χαρτί. Γι' αυτό νόμιζαν.